Γεια σας. Φτιάξαμε ένα παιχνίδι που λέγεται Dominators. Με αυτό πήραμε συμμετοχή σε Hackathon Angular Attack που διοργανώθηκε 14-15 Μαΐου. Λοιπόν, αυτό είναι το καλωσόρισμα που έχουμε και είναι και το authorize. Έχουμε login, που ξέρω άμα έχουμε κάνει register πιο πριν, ή create new account. Ας πούμε, φτιάχνω ένα sign up. Μετά έχουμε το homepage, όπου μπορούμε να διαλέξουμε αρκάδα, που είναι ουσιαστικά versus AI, ή find match, που είναι versus άλλους players. Φυσικά έχουμε options, που έχουμε μόνο sounds αυτή τη στιγμή, μετά θα μπουν κι άλλα, και exit, το οποίο σας κάνει logout από το game. Ας δοκιμάσουμε αρκάδα. Ουσιαστικά εδώ πέρα έχουμε ένα μικρό story, το οποίο τα texts αλλάζουν με κλικ οπουδήποτε, και όταν τελειώνει το story μπορούμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε επιθέσεις. Το game φτιάχτηκε μέσα σε 2 μέρες, 48 ώρες, που είναι ουσιαστικά οι κανόνες του Hackathon. Αυτό υπάρχουν κάποια μικρά προβλήματα, αλλά το γενικό point είναι ότι έχουμε κτίρια και πρέπει να χτίσουμε άλλα κτίρια. Άμα είχαμε περισσότερο χρόνο θα είχαμε κάνει πιο καλό AI, το οποίο θα ξεκινήσω από κάπου δεξιά εδώ πέρα και θα κατακτούσε και αυτό κτίρια, και εμείς θα πρέπει να κατακτήσουμε όλα τα κτίρια το AI για να κερδίσουμε το παιχνίδι. Αλλά όπως είναι τώρα, είναι απλά εκεί πέρα και κάθεται και περιμένει να το κατακτήσουμε. Μπορούμε να κάνουμε ενίσχυση από ένα κτίριο στο άλλο των units, και φυσικά θα έχουμε πολλά units. Γύρω από τα κτίρια θα έχουμε διάφορα units. Αυτή τη στιγμή είναι μόνο ένα παντού. Αυτό που προσπαθήσουμε να κάνουμε και δεν προλάβαμε είναι ότι το κάθε κτίριο θα έχει δικό του unit και θα αυξάνει το αριθμό στο δικό του unit και όχι τον άλλον. Οπότε έκανες ενίσχυση σε αυτό, ας πούμε. Αυτό θα εμφανιζόταν, εδώ πέρα σαν 7 και θα παρέμεινε σαν 7, και το υπόλοιπο που ήταν το δικό του unit θα αυξανόταν. Ουσιαστικά έχουμε στο κέντρο ένα μεγάλο κτίριο, το οποίο να το κατακτήσουμε θα πρέπει να επιτεθούμε με όλους τους στρατιώτες, ας πούμε, και κάπως έτσι τελειώνει το arcade μας. Θα κάνω επιθέσεις από όλους. Τα 80 έχουν παραμείνει. Γενικά αυτό που σχεδιάζομαι στο παιχνίδι είναι να φτιάξει ο καθένας user να μπορεί να φτιάξει τα δικά του maps, δικά του κτίρια όπως θα θέλει αυτός, δηλαδή με Illustrator, με Photoshop, να τα ζωγραφίζει και να τα προσθέτει στο παιχνίδι, και να φτιάξει δικό του defense και οι υπόλοιποι users να του κάνουν attack, κάπως έτσι. Ή και η PvP που έχουμε, να φτιάχνει δικά τα κτίρια και ωραία, κερδίσαμε. Κάπως έτσι είναι το victory page. Κάνω κλικ οπουδήποτε και εμφανίζεται αυτό. Ας πούμε ότι επιλέγουμε find match και εδώ πέρα έχουμε ένα waiting page όπου ψάχνουμε για αντίπαλο. Θα δούμε τον ίδιο χάρτη, απλά με 2 players, στα αριστερά και στα δεξιά. Και εδώ πέρα είμαστε στην μπλε, και ουσιαστικά κανονικά θα πρέπει να τα κατακτάμε κτίρια μέχρι να κατακτήσουμε όλα τα κτίρια του κόκκινου. Αυτό που θα κάνω τώρα είναι θα επιτεθώ στο κόκκινο και θα κερδίσω για λόγους απλότητας. Δεν θα κάνουμε επιθέσεις τώρα κανονικές. Κανονικά αυτό δεν θα έχει νόημα. Δεν θα μπορούσε απλά να κατακτήσει τον κόκκινο.
Γενικά αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι αυτή η μάχη που ξέρω, θα επικρατούσε όταν θα κατακτάς κτίρια, προσπαθείς να κατακτήσεις τα κτίρια του αντιπάλου και να τον πιάσεις, ξέρω εγώ, να κάνεις επιθέσεις σε κτίρια που είναι με ελάχιστο στρατό και τέτοια πράγματα. Ότι υπάρχουν κάποια μικροπροβλήματα στο multiplayer αυτή τη στιγμή, αλλά είναι αυτό που λέγαμε ότι σε 2 μέρες φτιάξαμε αυτά που μπορούσαμε. Ελπίζω να σας αρέσει, το link θα το βάλω στο description, άμα θέλετε να το δοκιμάσετε. Και επίσης θα βάλω link για να κάνετε vote σε Angular Attack, αν θέλετε. Καλή σήμερα.